Την παραίτησή του έθεσε στη διάθεση του Υπουργού Υγείας Παναγιώτη Κουρουπλή ο διοικητής του νοσοκομείου Καλαμάτας Γιώργος Μπέζος. Όπως αναφέρει σε σχετική του ανακοίνωση ο κ. Μπέζος, πριν από λίγες ημέρες ο Υπουργός Υγείας δημοσιοποίησε την πολιτική του απόφαση οι διοικητές των νοσοκομείων της χώρας να υποβάλουν τις παραιτήσεις τους. Ύστερα από αυτό, σημειώνει ο κ. Μπέζος, με πρωτοβουλία μου συναντήθηκα μαζί του, τον ενημέρωσα για τα θέματα υγείας στη Μεσσηνία και έθεσα στη διάθεσή του την παραίτησή μου. Αυτό μου επέβαλε η συνείδηση και η ευθύνη μου απέναντι στο κάλεσμα της ηγεσίας του Υπουργείου Υγείας. Να σημειωθεί, σημειώνει ο κ. Μπέζος, ότι οι ιστερόβουλες λογικές κατοχύρωσης δικαστικών αξιώσεων αποζημίωσης ποτέ δεν συμβάδισαν με το πλαίσιο αρχών και λειτουργίας μου. Εν τω μεταξύ, στις αρχές Απριλίου, το νοσοκομείο Καλαμάτας οργανώνει ημερίδα με πανελλήνια εμβέλεια που θα έχει τη δυνατότητα να παρουσιάσει τις προτάσεις του και να μεταφέρει σε όλους τους παρευρισκόμενους την τεχνογνωσία για την υλοποίησή τους. Στην ημερίδα θα μιλήσουν υψηλά στελέχη ενδιάμεσων διαχειριστικών αρχών για τις επιλέξιμες δράσεις του νέου ΕΣΠΑ, όπως και ειδικοί επιστήμονες στην ενεργειακή αναβάθμιση και εξοικονόμηση πόρων.